Γιώργο Πολυπερήφανος, που έχοντας παρασνάτες που τους βεβαίωσε εδώ πέρα της Μακεδονικής Ένωσης Μακεδονικού Αγώνα Ελλάδας, θα σας διαβάσω το ψήφισμα βάσει όλων όσων είπαμε ως τώρα. Ψήφισμα. Σήμερα, την 21η Ιανουαρίου 2018, ο ελληνικός λαός, ο κατά το σύνταγμα κυρίαρχος του κράτους και εντολέας της Βουλής και της κυβέρνησης, συνελθών σε μεγαλειώδη λαϊκή συνέλευση στην πρωτεύουσα της Μακεδονίας Θεσσαλονίκη, για να αποφασίσει τη θέση του έθνους επάνω στο θέμα της εκχώρησης του ονόματος Μακεδονία στη γείτονα χώρα που θέλει να το υφαρπάσει καταπατώντας κάθε ιστορική και λογική τεκμηρίωση της παπρότητας του μεγάλου αυτού ονόματος του, αποφασίζει και εντέλεται προς την κατά το Σύνταγμα εντολοδόχο του Βουλή και Κυβέρνηση της χώρας να αποκλείσει κάθε ενδεχόμενο αποδοχής της κρίσης που από αρχαιοτάτων χρόνων ελληνικού ονόματος Μακεδονία και των παραγόγων του, που είναι ταυτόσιμο με το όνομα Ελλάς. Το όνομα αυτό, που είναι η ταυτότητα του έθνους, αποτελεί ταυτόχρονα την ιερά κυβωτό και φορέα των ενδοξότερων σελίδων στην παγκόσμια ιστορία, και η σημερινή εδώ λαϊκή συνέλευση δηλώνει αποφασισμένη να το υπερασπιστεί μέχρι σε σκάφον κατά τον ελληνικό τρόπο με τον οποίο η Ελλάδα γράφει πάντοτε την ιστορία της. Η μη συμμόρφωση των εντολοδόχων του λαού στην εντολή αυτή του λαού θα αποτελέσει κατάφορη παραβίαση και αντιστροφή των ρόλων εντολέα και εντολοδόχου που ορίζει τη δημοκρατία. Ο λαός δεν θα παραμείνει απλώς θεατής. Είναι αποφασισμένος να επιβάλλει την απόφασή του και την ομαλή λειτουργία της δημοκρατίας που με το Σύνταγμα ορίζει ρητά και ξεκάθαρα ποιος είναι εντολέας και ποιος εντολοδόχος. Το ψήφισμα εγκρίθηκε και ψηφίστηκε ομοφόνος από την ανοιχτή λαϊκή συνέλευση που έλαβε χώρα στη Θεσσαλονίκη την 21η Ιανουαρίου 2018. Μακεδόνες και Μακεδόνισσες, Μακεδονόπουλα και Μακεδονοπούλες, η ανοιχτή λαϊκή συνέλευση δημιουργήσατε εσείς με τη σημερινή παρουσία σας δεν τελειώνει με τη λήξη του σημερινού συλλαλητηρίου. Για να έχει νόημα η προσέλευσή μας εδώ, απαιτείται η συνέχεια της ύπαρξης αυτής της λαϊκής συνέλευσης. Αλλιώς θα αποτελέσει ένα μοναχικό σύμπαν, εντυπωσιακό μεν, αλλά χωρίς βάρος πίεσης προς την πολιτική ηγεσία. Η σημερινή λοιπόν ανοιχτή λαϊκή συνέλευση συνεχίζει την ύπαρξή της μέχρι να διαπιστώσει την κήρυξη της εντολής που δίνει στους εντολοδόχους της στο πολιτικό προσωπικό. Και δεν είναι ανάγκη να μείνουμε εδώ στο λευκό πύργο μέχρι τότε. Η συνέχεια αυτής της ανοιχτής λαϊκής συνέλευσης μεταφέρεται σε κάθε γειτονιά της χώρας, σε κάθε πόλη και χωριό. Ο καθένας μας, γυρνώντας στο σπίτι του, πιάνει δουλειά. Αυτός, μαζί με τους 5-10 φίλους του, θα είναι σε συνεχή επαφή με όλους τους υπόλοιπους μέσα από τη γνωστή σελίδα του συλλαλητηρίου. Ο αγώνας τώρα αρχίζει. Η λαϊκή συνέλευση που εσείς δημιουργήσατε αποτελεί την αφετηρία μιας μεγάλης πορείας για την αμάκτηση των χαμένων λαϊκών δικαίων. Για να λάψει η αλήθεια που σήμερα την πνίγει το ψέμα, για να γλιτώσει η Μακεδονία μας από την βλαστοπροσωπεία που της έχουν ετοιμάσει, για να σηκωθεί η Ελλάδα στα πόδια της, για να βρει ο Έλληνας και η Ελληνίδα τη θέση που τους ανήκει δικαιωματικά. Για να ξαναγράψουμε την ιστορία ελληνικά. Γεια σας και με τη νίκη!
Ο πρώτος κριτικός, όταν διάβασε για τον συναδελφό